to this computer. Ψογά. Οπότε είμαστε έτοιμοι για την απογείωση. Zino Academy, 5η ενότητα, ξεκινώντας fast start και διπλασιασμός. Πάμε να δούμε. Λέει το πρώτο quote ότι η επιτυχία σας έγκυται στο όραμά σας. Είναι ξεκάθαρο ότι θα φτάσεις μέχρι εκεί που βλέπει όχι τα μάτια σου, αλλά η νόησή σου, το μυαλό σου. Ο Walt Disney ήταν αυτός που ενώ είχε φανταστεί, είχε ονειρευτεί, είχε οραματιστεί αυτό που θέλει να κάνει, την Walt Disney δηλαδή, δεν κατάφερε να τη δει υλοποιημένη. Ωστόσο, επειδή αυτός ο άνθρωπος έχει ένα τεράστιο όραμα, πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν επηρεαστεί από το δικό του όραμα. Και αν κάποιες φορές αδυνατείς να έχεις όραμα, δανείσου το όραμα άλλων ανθρώπων. Και εδώ στην Ζινζίνο έχουμε ένα τεράστιο όραμα. Ωστόσο όμως, η δική σου επιτυχία, η επίτευξή του οράματός σου, των στόχων σου, δεν εξαρτάται από το όραμα που έχουν άλλοι άνθρωποι, εξαρτάται από τις δικές σου ενέργειες. Για πάμε να δούμε. Μία γρήγορη επανάληψη για αυτά που είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Δημιούργησε την τριλογία σου, δημιούργησε μια λίστα που στόχο να έχει να φτάσουμε τα 100 ονόματα και όχι μόνο. Είναι το νούμερο ένα κεφάλαιο της επιχείρησής μας, η λίστα ονομάτων μας. Να κλείσουμε 5 ραντεβού κατά τη διάρκεια αυτής της εβδομάδας. Για κάποιους, γιατί όχι και τα 20, όσους έχουν πολύ μεγάλους στόχους. Να καλλιεργήσουμε την ικανότητα να μοιραζόμαστε τη μαρτυρία μας, πολύ πολύ σημαντικό. Εάν έχεις χρησιμοποιήσει το προϊόν ή αν δεν το έχεις χρησιμοποιήσει, κακώς πρέπει να το χρησιμοποιείς και να μπορείς άμεσα να μοιράζεσαι τη δικιά σου εμπειρία, τη δικιά σου μαρτυρία. Είναι πολύ πολύ σημαντικό να είσαι αυθεντικός και να μοιράζεσαι την μαρτυρία. Χρησιμοποίησε και τα 4 μέρη της παρουσίας στις συναντήσεις σας. Εφαρμόστε μία τεχνική από κάθε ενότητα αυτήν την εβδομάδα και δεσμευτείτε να βελτιώσετε την επικοινωνία, το κλείσιμο και την επακολούθηση. Πάμε λοιπόν, είναι αυτό που έλεγα πριν, γίνετε ο καλύτερος πελάτης σας. Ένας από τους βασικούς λόγους που η εταιρεία βάζει ένα starter kit στον νέο συνεργάτη είναι ακριβώς γιατί θέλει και ξέρει πόσο σημαντικό είναι να χρησιμοποιείς εσύ ο ίδιος το προϊόν. Άρα παρήγγειλε το δικό σου πακέτο προϊόντων, άρχισε να τα χρησιμοποιείς αμέσως, κάνε το τεστ, εγγράψου στο Z for Free. Το Z for Free είναι το δωρεάν προϊόν που μπορείς να έχεις κάθε μήνα εάν έχεις 4 πελάτες στο e-shop σου και γράψε τη μαρτυρία ή χρησιμοποίησε προφανώς μαρτυρίες από άλλους. Δόξα τω Θεώ, μαζί με την ηγεσία της κοινότητάς μας έχουμε φτιάξει ένα εργαλείο που λέγεται Boards, όπου μέσα εκεί έχουμε βάλει πάρα πολλές μαρτυρίες. Η ομάδα στο Facebook μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχουμε πάνω από 5.000 ανθρώπους που είναι συνδεδεμένοι εκεί. Προσωπικά θα σας πω ότι πρόσφατα είχα μιλήσει με μια κοπέλα πολύ καιρό πριν. Ήρθε η κατάλληλη στιγμή μετά από επακολούθηση. Την σύνδεσα στην ομάδα των μαρτυριών και αυτή τη στιγμή είναι αύριο να πληρώσει ένα πρωτόκολλο υγείας. Γιατί εγώ δεν της είπα πολλά, αλλά οι μαρτυρίες της είπανε πάρα πολύ περισσότερα. Άφησα τις μαρτυρίες να κάνουν τη δουλειά, να κάνουν την πώληση αν θέλετε. Είναι πολύ σημαντικό και σας παρακαλώ, αν έχετε δυνατές μαρτυρίες, πηγαίνετε βάλτε τες μέσα στην ομάδα στο Facebook. Κάνε λοιπόν το τεστ, χρησιμοποίησε τα προϊόντα, γίνε ο λεγόμενος πρωτοκολλάκιας, χρησιμοποίησε εσύ ο ίδιος το πρωτόκολλο υγείας και μοιράσου την εμπειρία σου. Αυτό είναι το νούμερο ένα ξεκίνημα που χρειάζεται να κάνει κάποιος. Έχουμε πάρα πολλά εργαλεία υποστήριξης. Όπως είπα εγώ, στην κοινότητά μας έχουμε την εφαρμογή Boards, την οποία αν δεν την έχεις και είσαι καινούριο συνεργάτης, ζήτησε άμεσα, στείλε ένα μήνυμα τώρα μέσα στην ομάδα υποστήριξή σου και πες δεν έχω το Boards εγκατεστημένο, άκουσα που το έλεγε ο Νίκος στην εκπαίδευση, θέλω να με βοηθήσετε να έχω το Boards. Ένα επίσης φοβερό εργαλείο με κάποια βίντεο και στα ελληνικά είναι το zinzinoplay.com. Αυτό είναι φτιαγμένο από την εταιρεία. Και μέσα στην σελίδα που στέλνουμε σε κάθε καινούριο συνεργάτη όταν ξεκινά, έχουμε
βάλει την σελίδα ξεκινώντας σωστά. Και υπάρχουν και αυτά τα 4 βίντεο, το introduction και onboarding που έχει η Ζινζίνο, το πώς ξεκινάς να κλείνεις κάποια meeting, να κάνεις κάποιες προσκλήσεις, πώς κάνεις άνοιγμα του κουτιού σου, του πακέτου σου, τι περιέχει και ένα pep talk, μια συζήτηση προετοιμασίας με τον ανάδοχό σου. Εμείς το λέμε αλλιώς στρατηγική σχεδίαση, σχεδιασμός και στρατηγική με τον προπονητή σου αναλόγως με τον στόχο που έχεις. Και αυτό το μήνα σας θυμίζω ότι είναι ένας, όπως λέμε, ευκαιριακός μήνας. Είναι ένας μήνας τριπλασιασμού, όπου η εταιρεία καλώς ή κακώς δίνει, καλώς, όχι κακώς, είναι η έκφραση έτσι πως τη μεταφέρω, καλώς μας δίνει την δυνατότητα να τριπλασιάσουμε το τζίρο, άρα αυτό σημαίνει να μεγιστοποιήσουμε την κερδοφορία. Άρα είναι ένας καλός μήνας, είναι μια ευκαιρία να ζητήσεις συμβουλευτική και στρατηγική, να αξιοποιήσεις τον τριπλασιασμό που υπάρχει αυτόν τον μήνα. Εργαλεία υποστήριξης όπως το ηλεκτρονικό μας back office είναι ένα πολυεργαλείο θα έλεγα, γιατί εκεί μέσα μπορούμε να δούμε όλη μας την ομάδα, τους πελάτες μας, τα τσεκ μας, τα οικονομικά μας δηλαδή, τις πρόσφατες εγγραφές στην ομάδα μας, είτε σε πελάτες είτε σε συνεργάτες, να παρακολουθήσουμε γενικότερα. Επίσης μέσα στο boards, ο αγαπημένος μας ο Θοδωρής είχε κάνει μία εκπαίδευση στην βασική εργαλειοθήκη, μία εκπαίδευση που λέει 10 στρατηγικές back office για να μάθεις να λειτουργείς καλύτερα αυτό το πολυεργαλείο που λέγεται back office. Άρα μπορούμε να μπούμε και εκεί και να δούμε και να ξαναδούμε και να ξαναδούμε πολύ όμορφα. Τα έχει σπάσει σε 10, μία ολόκληρη εκπαίδευση την έσπασε σε 10 βιντεάκια και μπορείς να καθίσεις να δεις διάφορα πράγματα που σε ενδιαφέρουν. Fast Start. Τι είναι το Fast Start? Είναι το ξεκίνημα ενός νέου συνεργάτη. Είναι πολύ πολύ σημαντικό. Είναι το πρώτο τετράμινο. Όσο θα κάνει να φέρει κάποιος τον οργανισμό του σε ισορροπία σε 4 μήνες, σε 4 μήνες μπορεί να δει τα πρώτα αποτελέσματα. Και μην ξεχνάμε, αυτήν εδώ πάλι την περίοδο, το Μάιο, αυτό το Fast Start, ενώ κανονικά δίνει 2.500, αν κάποιος το κάνει μέσα στον Μάιο, μέσα σε ένα μήνα δηλαδή, θα δείξουμε και θα πούμε τι πρέπει δηλαδή να κάνει, αν αυτό το κάνει μπορεί να μεγιστοποιήσει με πάνω από 3.500 ευρώ την κερδοφορία του. Άρα είναι ένας ακόμη λόγος, αν είσαι καινούριο συνεργάτης, να ζητήσεις συμβουλευτική και να πεις, να σου πω, ο Νίκος είπε για κάτι για 3.500. Θέλω να βγάλω τα 3.500. Πείτε μου πώς. Πρώτο βήμα. Κάνεις κάποιες συναντήσεις και μιλάς για τα προϊόντα για να δημιουργήσεις πελάτες. Σίγουρα μπορεί να είναι η οικογένειά σου, να είσαι εσύ ο ίδιος, αναλόγως με το ποιο πακέτο έχεις πάρει. Άρα πήγαινε να δημιουργήσεις τους πρώτους σου συνδρομητικούς πελάτες επάνω στο e-shop σου. Το επόμενο βήμα είναι μέσα από τις συναντήσεις που θα κάνεις μαζί με τους αναδόχους σου να εγγράψεις 2 συνεργάτες με το επαγγελματικό πακέτο, να βάλεις τον α σου και το β σου, έναν συνεργάτη αριστερά και έναν συνεργάτη δεξιά. Το τρίτο βήμα είναι να βοηθήσεις αυτούς τους 2 συνεργάτες να κάνουν τους δικούς τους 2 συνεργάτες. Και όταν λέμε να βοηθήσεις, δεν λέμε να το κάνεις μόνος σου. Πάλι με την βοήθεια της γραμμής αναδοχής, πάλι υπάρχουν άνθρωποι που θα βάλουν χρόνο να τρέξεις μαζί τους αυτήν την επιχείρηση. Okay? Και το τέταρτο βήμα είναι τα 4 προϊόντα να τα κάνουμε 10. Okay. Άρα αν αυτό το κάνεις μέσα στις επόμενες 25 μέρες, δηλαδή κάνεις 10 προϊόντα και 6 συνεργάτες, τότε μπορείς να μεγιστοποιήσεις την κερδοφορία σου. Το έχουμε δει άπειρες φορές στην ομάδα να το έχουν κάνει οι άνθρωποι, να μεγιστοποιήσουμε την κερδοφορία μας πάνω από 3.500 ευρώ. Το concept 2 customers, 1 partner. 2 πελάτες κάθε εβδομάδα. Βάλε ένα στόχο, σου λέει εδώ η ακαδημία που μας προτρέπει η εταιρεία να κάνεις, και έναν συνεργάτη κάθε 2 εβδομάδες. Ουσιαστικά απλώνει το fast start στους 4 μήνες, γι' αυτό σου λέει 2 πελάτες κάθε εβδομάδα. Σε 5 εβδομάδες θα έχεις κάνει τους 10 σου και ένα συνεργάτη κάθε 2 εβδομάδες, για να μπορείς να πεις ότι
θα γίνουν σε 3 μήνες οι 6 συνεργάτες που θέλεις. Αναδιπλασιασμός σε 3 απλά βήματα. Ο αναδιπλασιασμός τι είναι? Όταν εγώ πετυχαίνω κάτι και ξέρω να το κάνω, να μπορώ να διδάξω σε άλλους να κάνουν το ίδιο. Ένας βασικός παράγοντας στην επιχείρησή μας είναι αν όλοι μας γράφουμε, κάνουμε 2 εγγραφές, 2 συστάσεις νέων συνεργατών κάθε μήνα και εκπαιδεύσουμε τους συνεργάτες μας να κάνουν το ίδιο, αντιληφθείτε πώς εκθετικά μπορεί να μεγαλώσει η ομάδα και τα αποτελέσματα σε 6 με 12 μήνες να είναι εντελώς πέρα από τη φαντασία σου. Οκ. Λέει βήμα 1, το κάνεις και παρατηρούν, δηλαδή κάνεις εσύ κάτι και οι συνεργάτες σου παρατηρούν. Το δεύτερο βήμα είναι τους βοηθάς να το κάνουν αυτοί και το τρίτο βήμα είναι να κάνουν κάτι αυτοί και να παρατηρείς εσύ πώς το κάνουν για να μπορείς να βελτιώσεις την όλη διαδικασία. Βασικές αρχές αναδιπλασιασμού. Αν θέλετε σημειώστε το αυτό. Κρατήστε τα πάντα απλά. Simplicity. Το λένε και οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι, οι Άγγλοι, οι Γάλλοι και οι Πορτογάλοι. Κρατήστε τα πάντα απλά. Οι άνθρωποι αναπαράγουν αυτό που είναι εύκολο να ακολουθήσουν. Γι' αυτό και βγάλαμε το πλάνο της χαρτοπετσέτας, έτσι ώστε κάποιος να μπορέσει να δείξει το πλάνο σε κάποιον άλλον μέσα σε πραγματικά 7, 8, 10 το πολύ λεπτά. Την χρήση ενιών συστημάτων και εργαλείων επίσης κράτησε την απλή. Μην ξεκινήσεις να λες τι γίνεται μέσα στην κυταρική μεμβράνη και στα μυτοχόνδρια και σε αυτό και σε εκείνο και πόσα συστατικά έχει το έλαιο μέσα και αν έχει τότοφ και αν δεν έχει και δεν ξέρω εγώ. Κράτα το απλό, μίλα απλά για να σε καταλάβει όσο το δυνατόν περισσότερος κόσμος και δώσε παραπάνω πληροφορίες σε αυτόν που θα σε ρωτήσει. Προσοχή, μην προσπαθείς να το παίξεις έξυπνος, νομίζοντας ότι θα πεις περισσότερες πληροφορίες από όσες χρειάζεται η απλότητα και αυτό θα σε βοηθήσει. Δυστυχώς δεν δουλεύει αυτό. Να ξέρετε, για πάρα πολύ καιρό στο παρελθόν θεωρούσα ότι το να είμαι μοναδικός και να τα λέω πολύ έτσι εξειζητημένα θα ήταν κάτι εντυπωσιακό, ωστόσο κατάλαβα ότι οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να με αντιγράψουν και μετά από μία παρουσίαση, ξέρετε τι μου έλεγαν? Θες να κάνω αυτό που έκανες εσύ? Αποκλείεται, δεν μπορώ. Δεν έχω ταλέντο, δεν μπορώ να κάνω εγώ αυτό το πράγμα που κάνεις. Όντως, άμα κάνεις κάτι πολύ εξειζητημένο, οι άνθρωποι δεν μπορούν να σε πιάσουν, δεν μπορούν να σε αντιγράψουν. Okay. Οπότε η δουλειά μας είναι για να την κάνει ο διπλανός που έχουμε στο σπίτι μας. Δεν είναι μια δουλειά για να έχει κάποιος πτυχία και δεν ξέρω εγώ τι. Το κρατάμε απλό, δίνουμε το παράδειγμα με τις εγγραφές πελατών και συνεργατών. Να ξέρετε κάτι ότι αν κάθε μέρα κάνεις 1-2 ραντεβού για την επιχείρηση, τότε σίγουρα θα έχεις αποτελέσματα. Κράτησε αυτήν τη σταθερότητα στο κάθε μέρα να κάνω 1 με 2 ραντεβού. 1 με 2 ραντεβού είναι 30 με 60 ραντεβού το μήνα, καθόλου αμεληταίο, αλλά αν κρατήσεις αυτήν εδώ τη συνέπεια, πραγματικά θα δεις τεράστια αποτελέσματα. Το τελευταίο διάστημα έχω βάλει τον εαυτό μου σε μία φάση να κρατήσω συνέπεια σε διατροφή και γυμναστική και έχω δει τεράστια αποτελέσματα, οπότε όποτε στην επιχείρηση ήμουνα αρκετά συνεπής για μεγάλο χρονικό διάστημα, εκεί η επιχείρησή μου εκτοξευόταν. Έχω πάρει μία απόφαση για τα επόμενα τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια, κάθε μήνα να κάνω τουλάχιστον 2 με 4 εγγραφές, προσωπικά εγώ. Εγώ θα σας έλεγα αν θέλετε να κάνετε αυτή την επιχείρηση, να είναι η επιχείρηση που θα σας ζει για τα επόμενα 2 με 3 χρόνια, κρατήστε το απλό και κάντε 2 με 4 εγγραφές κάθε μήνα. Επόμενες εργασίες που θέλω να βάλω λόγω αυτού του μαθήματος είναι να γνωρίσετε καλύτερα τα εργαλεία υποστήριξης της Zinzino και της κοινότητάς μας, το Boards και ό,τι άλλο μας δίνει η Zinzino. Απλοποιήστε τα μηνύματά σας και εργαστείτε με την έννοια του αναδιπλασιασμού. 2 εγγραφές κάθε μήνα
και εκπαιδεύουμε και μαθαίνουμε τους συνεργάτες μας να κάνουν 2 εγγραφές και έναν πελάτη κάθε εβδομάδα. Κρατήστε το ελάχιστο που λέει 2 customer points και ένα partner ανά 2 εβδομάδες, και η επιτυχία δεν είναι για εκείνους που σκέφτονται να το κάνουν, αλλά για εκείνους που το κάνουν χωρίς να σκέφτονται τόσο πολύ. Ήταν ε, η ατάκα, να το πω έτσι, ε, η φράση της εβδομάδας, αν θέλετε. Το ξαναδιαβάζω: η επιτυχία δεν είναι για εκείνους που σκέφτονται, που είναι thinker. Έχετε δει τη φωτογραφία του thinker και του doer? Ο thinker είναι εκεί, έχει αγαλματώσει, περιμένει, σκέφτεται, το αναλύει, το ξανασκέφτεται αυτό, αλλά αυτός που το κάνει, σηκώνει το τηλέφωνο, παίρνει το τηλέφωνο, κανονίζει τα ραντεβού, πηγαίνει στα επόμενα, στα επόμενα, στα επόμενα, δημιουργεί συνεχώς λίστες αναμονής εκκρεμωτήτων και δημιουργεί καινούργια πράγματα. Συνέχεια, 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 συνέχεια. Όποιος είναι thinker παίρνει και ένα αυγό έτσι εδώ, σκέφτεται. Δεν μιλάω για σας. Κανείς μέσα σε αυτήν την ομάδα, θέλω να πιστεύω, δεν έχει αυτό το πνεύμα του thinker. Εμείς οι Έλληνες δεν είμαστε thinker. Αυτή είναι η δική μου ατάκα. Κάποιος μου έγραψε ένα μήνυμα. Η επιτυχία, ξαναλέω, δεν είναι για εκείνους που σκέφτονται να το κάνουν, αλλά για εκείνους που το κάνουν χωρίς να το σκέφτονται πολύ. Πολύ πολύ ωραία. Η επιτυχία σας λοιπόν είναι οι ενέργειές σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευθύς αμέσως με το τραγούδι Μπαμ Μπαμ δίνω την πάσα στον αγαπημένο μας τον Θοδωρή. Δεν ξέρω αν είναι έτοιμος. Εγώ θα κάνω και... Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άμα μπορείς, γύρισε μου το host. Έτοιμος, τέλεια. Ναι, στο αλλάζω. ε, για να μπορώ να παραφέρω τέτοιο. Λοιπόν, όσοι θέλετε, ανοίξτε τις κάμερές σας. Καλό είναι να τις τέτοιο, γιατί έχουμε σήμερα καλεσμένους, να σας βλέπουμε, να σας έχουμε όλους τις φατσούλες από κοντά. Κάποιοι είστε καθοδόν, κάποιοι στο σπίτι, κάποιοι στο γραφείο, κάποιοι είστε με τις οικογένειές σας. Λογικό, τέτοια ώρα. Νίκο, ευχαριστούμε πολύ. Εξαιρετική εκπαίδευση. Και νομίζω ότι έχουμε τον πρόεδρο Νότιας Ευρώπης. Πριν είπες Νοτιοανατολικής, αλλά δεν είναι μόνο Νοτιοανατολικής, είναι όλης της Νότιας Ευρώπης. Νομίζω ότι τον έχουμε εδώ. Sami, are you here? Άμα μπορείτε να τον βρείτε, και Νίκο, άμα μπορείς να κάνεις και co-host και τη Χάρις, η οποία θα μοιραστεί κάποια πράγματα την ώρα που θα μιλάει ο Σάμι. Για όσους δεν ξέρετε, ο Σάμι Ελγκούλ έχει τεράστια ε, εμπειρία στο χώρο το δικό μας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει χτίσει δίκτυα και πολύ πετυχημένα κιόλας, και μετά αποφάσισε να μπει corporate. Έχει όλες τις χώρες της Νότιας Ευρώπης, η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Ιταλία, Γαλλία, Ελλάδα, Κύπρο, ό,τι δηλαδή συνεπάγεται στη Νότια Ευρώπη. Έχει τεράστια εμπειρία. Είναι ιδιαίτερη τιμή που τον έχουμε. Θα ήθελα με ένα θερμό χειροκρότημα, όσοι έχετε ανοιχτεί τις κάμερες τέλος πάντων, να δώσουμε το λόγο στον Σάμι Ελγκούλ. Now I can talk. Hello, everyone. Hello, Good evening Sami. to all of you. How is everyone doing? Hello, I see Christina there, Theodoros, Vagelis, how are you? Hi, Stelios, Jens, good to see you as well. Okay, Chloe, well, let me do the translation, Sami. yes, please. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω γνωστές φατσούλες. Γεια σου, Χριστίνα. Χαίρετε τέλος πάντων διάφορες φάσεις. Χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί σας. So good to see you all, and it's a pleasure. Welcome, and welcome to all of you from Greece and Cyprus. So today we have a very special day for you, and I have prepared myself for that.
Λοιπόν, σας καλωσορίζω όλους, λέει, στην εκπαίδευση. Χαίρομαι που σας βλέπω. Σήμερα έχουμε μια ειδική ανακοίνωση και είμαι έτοιμος, έχω προετοιμαστεί για να σας την κάνω. So, since Greece and Cyprus have been doing a hard job, you have been working hard. So, I congratulate everyone for that. By the way, you did a great job till now for everyone. So, congratulations to all of you. And we would like to uh, compensate you with some special things because we want you to rise to the top. Who would like to Λοιπόν, rise to the top? Who would like to rise to the top? Yeah. Put number one. Σάμι, let me translate your... Sorry, I forgot. Okay. Είπε καταρχάς θερμά συγχαρητήρια για όλους σας και για όλες τις επιτυχίες που έχουμε φέρει μέχρι τώρα μέσα στο 2026 και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Έχουμε πάρα πολλές επιτυχίες. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Και ότι έχει να ανακοινώσει κάτι που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ τους επόμενους μήνες και έκανε την ερώτηση, γράψτε τον αριθμό 1 στα σχόλια, τον αριθμό 1 στα σχόλια όσοι θέλετε να ανεβείτε στην κορυφή. Ποιοι θέλετε να ανεβείτε στην κορυφή? So imagine you are rising to the top, you get to the top. How does it feel when you are at the top? You want your compensation, no? After a hard work, you rise to the top. Φανταστείτε λοιπόν τον εαυτό σας να σηκώνετε, να ανεβαίνει στην κορυφή. Τι σημαίνει αυτό, τι συναισθήματα σας δημιουργεί το να ανεβαίνει στην κορυφή? And when you rise to the top and you have an amazing thing waiting for you, like a super view, or you made a good job, you have maybe a barbecue waiting for you, or maybe some good friends around you, and you celebrate with a big party. Wouldn't that be nice to imagine? Φανταστείτε λοιπόν ότι πετυχαίνετε το στόχο σας, οποιοδήποτε και είναι αυτός, πετυχαίνετε, φτάνετε στην κορυφή. Και τι σημαίνει αυτό για σας? Τι σημαίνει ότι φτάνετε στην κορυφή? Έχετε ένα πολύ ωραίο barbecue, είστε μεταξύ φίλων και το γιορτάζετε? Τι ακριβώς είναι αυτή η στιγμή που έχετε φτάσει εκεί στην κορυφή? Πώς το γιορτάζετε? Δεν θα ήταν πολύ ωραίο να κάνετε κάτι τέτοιο? So, Theodoros, can you ask the people, are they party people? Do they like party? Και ο Σάμι ρωτάει, είστε άνθρωποι του πάρτι, σας αρέσει να παρτάρετε, σας αρέσει να παρτάρετε? Yeah. Yes. Okay. Good. 1-1-1. Okay. Okay. Good. So here is the next question. Would you like to party with amazing food day and night? Η επόμενη ερώτηση είναι, σας αρέσει να παρτάρετε με καταπληκτικό φαγητό πρωί, μεσημέρι, βράδυ? Yes, Yes. Σάμι. And of course, would you like to party with some good drinks? Και προφανώς θέλετε να παρτάρετε και έχοντας μερικά ωραία ποτά? Yes, And Σάμι. here is the best of it. How about partying? Okay, so go ahead. Νίκο, τους έχεις κάνει όλους mute. Τι γίνεται? I If think not, Harris is gonna do it right now. But Okay. we have also Jens in the room. So hello, Yes. Jens. So we are going together on an amazing trip on the Athenis Riviera. How about that? So Οπότε θα κάνουμε μία κρουαζιέρα στην Αθηναϊκή Ριβιέρα. Πώς σας φαίνεται αυτό? we want to inspire you really to go to the top. Θέλουμε να σας εμπνεύσουμε να πάτε πραγματικά στην κορυφή. So here is, but we cannot take everyone because the boat only takes a certain amount of people.
Προφανώς όμως δεν μπορούμε να τους πάρουμε όλους μαζί. Το σκάφος έχει ένα συγκεκριμένο αριθμό ανθρώπων που μπορεί να δεχτεί. So we are going to make a challenge. I know Greek people and Cyprus, they like challenges. Οπότε θα κάνουμε μία πρόκληση. Νομίζω ότι σε εσάς τους Έλληνες σας αρέσει η πρόκληση. So if you are accepting the challenge to be on this special VIP experience, Οπότε εάν δεχτείτε την πρόκληση να είστε σε αυτή την VIP εμπειρία, a full day cruise on the Athenian Riviera μία ολοήμερη κρουαζιέρα στην Αθηναϊκή Ριβιέρα, where will be a full day. We will enjoy sunset together, enjoy good food, party, and amazing talks. θα είμαστε όλη μέρα πάνω στο σκάφος, θα δούμε το ηλιοβασίλεμα, θα έχουμε εξαιρετικό φαγητό και ποτά πάνω στο σκάφος. We will swim, we will dance, we will talk, and enjoy the compensation of good work. Θα γελάσουμε, θα παρτάρουμε, θα κολυμπήσουμε και θα απολαύσουμε την καλή παρέα και φυσικά τα αποτελέσματα της καλής δουλειάς. So here is what we need to do for the next 3 months. Οπότε αυτό που χρειάζεται να κάνουμε τους επόμενους 3 μήνες, So May, June, July, για Μάιο, Ιούνιο και Ιούλιο, and we will have the trip in August. και θα κάνουμε το ταξίδι τον Αύγουστο. So what we need to do is we collect 12 points personal by registering Ultimate Pack, Advanced or Basic. Οπότε αυτοί που θα κερδίσουν το ταξίδι είναι αυτοί οι οποίοι θα συγκεντρώσουν 12 πόντους και παίρνεις 3 πόντους εάν έχεις προσωπικά ένα επαγγελματικό πακέτο, ένα Ultimate Kit, 2 πόντους αν έχεις ένα Advanced και 1 πόντο αν κάνεις ένα προσωπικό Basic. But you can also earn points by doing the first 2 steps of the far start. So Αλλά επίσης μπορούμε να κερδίσουμε πόντους εάν βοηθήσουμε τους προσωπικούς μας να πετύχουν τα 2 fast start bonus που έχει σχέση με εγγραφές συνεργατών. So if you sponsor a new person Οπότε εάν κάποιος ξεκινήσει ένα καινούριο and you show him to do A and B and you help those two to do A and B, you can collect points too. εάν λοιπόν βοηθήσουμε το δικό μας το προσωπικό να βάλει τον Α και το Β ή μετά αυτοί οι Α και Β να βάλουν αυτοί τους δικούς τους 2, μαζεύουμε πόντους και από εκεί και καθώς βοηθάμε τους δικούς μας να χτίσουν δηλαδή. Because we want to focus on learning and teaching the fast start steps, which is the basics of our business. Γιατί εδώ επιβραβεύουμε το Fast Start Bonus που είναι ένα από τα βασικά εργαλεία, τα βασικά βήματα που μαθαίνουμε και χρησιμοποιούμε για να χτίσουμε την επιχείρησή μας. So the top 40 people with the highest points. Οπότε η κρουαζιέρα αφορά τους πρώτους 40, βασικά τους 40 που έχουν τους μεγαλύτερους πόντους. Will have the trip on the VIP cruise. Οι 40 λοιπόν που θα έχουν τους περισσότερους πόντους θα έχουν την κρουαζιέρα στην Αθηναϊκή Ριβιέρα. We will have a ranking. Θα έχουμε βαθμολογίες. And we will share the ranking with you on a consistent basis, so you will be able to see the rankings. Και κάθε μήνα θα αποστάρει η ίδια η εταιρεία ένα Excel με όλες τις βαθμολογίες, πόσους πόντους έχει ο καθένας. And not only that, the top 5 people will earn an additional 300 euro reward. Wow! Και εκτός από την κρουαζιέρα που θα κερδίσουν οι 40 top, οι 5 πρώτοι που θα έχουν τους περισσότερους πόντους θα κερδίσουν και από 300 ευρώ μετρητά.
So it's going to be a good challenge, a good fight. We were going to enjoy. Οπότε θα είναι μια καλή πρόκληση και θα το απολαύσουμε. And not only we will finish with the cruise, Και δεν θα σταματήσουμε με την κρουαζιέρα, but the next day we will have a very special training with big leader Jens will be there with us, and myself. We will have a training with those 40 people, and it's going to be a unique, once in a lifetime training. η κρουαζιέρα θα γίνει το Σάββατο, το τελευταίο Σάββατο του Αυγούστου, και την επόμενη μέρα, την Κυριακή, θα έχουμε μια συγκεκριμένη εκπαίδευση, την οποία θα είναι εκπαιδευτές και ο Σάμιελ Γκουλ και ο Γιένς Γιοχάνσεν, ο πρόεδρος μας, ο οποίος θα έρθει από την Νορβηγία μόνο και μόνο γι' αυτό. It's going to be a once in a life training that will take you to the success road by end of the year. Θα είναι μια μοναδική ευκαιρία, μια μοναδική εκπαίδευση, η οποία θα σας πάει βήμα-βήμα για το πώς θα οδηγήσετε το 2026 να πετύχετε τους στόχους σας. Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο να γίνει μπαμ. So it's going to be really a special reward for you for your hard work, and it's going to be an amazing 1 or 2 days that we will spend together. Οπότε θα είναι μια μοναδική ευκαιρία που θα περάσουμε χρόνο μαζί, θα εκπαιδευτούμε και ουσιαστικά θα προετοιμαστούμε για να καταλήλως εκπαιδευτικά για να μπορέσουμε να πετύχουμε πολύ μεγαλύτερους στόχους στο επόμενο μετατρίμηνο. So the cruise will take place on the 29th of August. Η κρουαζιέρα θα γίνει στις 29 Αυγούστου. And next day on Sunday, which is the 30th of August, we will have the training with the 40 qualified people. Και την Κυριακή θα έχουμε την ειδική εκπαίδευση με τους 40 ίδιους ανθρώπους που θα είναι μαζί μας και στην κρουαζιέρα. So this is the news I wanted to share with everyone. That's why I wanted you all today here. Αυτά είναι τα εξαιρετικά νέα που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας και γι' αυτό σας ήθελα όλους σήμερα εδώ. So show me some excitement. Do you like this? Οπότε δείξτε μου μερικό ενθουσιασμό, εάν αυτό το πράγμα σας αρέσει, είναι κάτι που σας αρέσει. So put a two in the chat if you are going to be there. Και βάλτε τον αριθμό 2 στο chat εάν είναι να είστε εκεί, εάν έχετε σκοπό να το κυνηγήσετε και να είστε μέσα σε αυτούς τους 40. Wow, it's going to be an amazing party. Θεοδόρε μου, μπορείς να κάνεις unmute το Γιένς, γιατί θέλει γι' αυτό να μας πει κάτι. Γιατί είναι όλοι mute, δεν έχω καταλάβει. Πώς γίνεται να τους κάνουμε όλους unmute. So before, Jens, are you able to open your mic? No, please give my leader here the mic as well. I would like to ask Jens something. Χάρης, είσαι co-host. Δεν μπορώ να το κάνω, μόνο εσύ που είσαι host μπορείς να το κάνεις. Αχ, Θεέ μου. Βάλε από τους participants Γιένς το όνομα και θα το βγάλει πρώτο. Okay. Oh, here we go. Hello, Jens. So sorry for having you muted. You can hear me now? Yes, Yes, Jens. we can hear you Jens, now. what do you Amazing. think about that? I think that this is really worth fighting for. Ο Γιένς λέει ότι θεωρώ ότι είναι κάτι που αξίζει να παλέψεις για να το πετύχεις. This is going to be, was it 40 people, Sami? Yes. Είναι 40 άτομα, Σάμι. Ο Σάμι λέει ναι. It's going to be mingling with the 40 best Encino entrepreneurs, 2 days. Θα είναι οι 40 καλύτεροι ουσιαστικά της Ζινζίνο Ελλάδας και Κύπρου και θα We're είμαστε... going to have an amazing time together.
food, drinks, party on Saturday. Θα περάσουμε εκπληκτικά, θα παρτάρουμε, θα πιούμε, θα φάμε, θα εκπαιδευτούμε. And we're going to have an amazing training on the Sunday with the best people. Και φυσικά θα έχουμε μια πολύ εξειδικευμένη εκπαίδευση την Κυριακή με αυτούς τους 40. And I will fly down to Athens to be together with you, of course, over those 2 days. Και φυσικά θα πετάξω και θα είμαι στην Αθήνα και το Σάββατο και την Κυριακή για να είμαι μαζί σας. And it's going to be exclusive for the 40 people qualifying. Θα είναι αποκλειστικά για τους 40 ανθρώπους που θα πετύχουν αυτή την καμπάνια. And this is something everybody can be part of if you are brand new or if you are a leader been around for a while. If you are a partner starting up later this May, you can still qualify. Και το ωραίο με αυτή την καμπάνια είναι ότι δεν έχει σημασία αν είσαι παλιός ή καινούριος, αν είσαι ηγέτης ή αν είσαι τελείως καινούριος ή αν ακόμα και αφορά ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ξεκινήσει μαζί μας και θα ξεκινήσουν μέσα στο Μάιο ή μέσα στον Ιούνιο ή μέσα στον Ιούλιο. Μπορεί ο οποιοσδήποτε, κερδίζοντας αυτούς τους 12 πόντους, να πετύχει την καμπάνια. So it's something that everyone can qualify for. Είναι λοιπόν κάτι που μπορεί ο οποιοσδήποτε να το πετύχει. We have done a similar thing in the Nordic countries now in February, March and April. Είχαμε κάνει κάτι παρόμοιο εδώ στις βόρειες χώρες τον Μάρτιο, τον Απρίλιο και τον Μάιο. And it's very, very popular. Και είναι πολύ popular, πώς το πω αυτό. And we believe that if you get 12 points, you will probably be among the 40. Και πιστεύουμε ότι εάν πετύχετε τους 12 πόντους, θα είστε ανάμεσα στους 40. That is 12 points total May, June, July. Είναι 12 πόντοι δράσεις που χρειάζεται να μαζέψεις και Μάιο, Ιούνιο και Ιούλιο συνολικά. The winner in the Nordic, or the number 5 in the Nordic had 19 points. Ο νούμερο 5, ο πέμπτος καλύτερος που το πέτυχε στο τρίμηνο που το κάνανε στις βόρειες χώρες, είχε 19 πόντους. And the winner had 31 points. Και ο καλύτερος είχε 31 πόντους. And then there was a lot of people with 12 points or more. Και φυσικά υπήρχαν πάρα πολλοί που είχαν τους 12 πόντους και 12 και λίγο παραπάνω. So Sammy will show you the list on where you're at from time to time, so we will track each other and Ο Σάμι θα μας στέλνει, η εταιρεία τέλος πάντων θα μας στέλνει ένα email με τη λίστα να ξέρουμε ακριβώς πόσους πόντους έχουμε μαζέψει και πού βρισκόμαστε. And what an amazing experience for the new people in your team to that maybe be the first thing they do in their Cecino career. Και τι εκπληκτικό για τους ανθρώπους που θα είναι τελείως καινούργοι να κάνουν κάτι τέτοιο στην καριέρα τους στη Cecino. So guys, I'm looking forward to it, and now in May we can get a lot of points now in May on this already. Ένα από τα πολύ καλά στοιχεία είναι ότι τώρα το Μάιο που έχουμε διπλασιασμό μπορούμε να κερδίσουμε πολλούς πόντους για την κρουαζιέρα. And so let's qualify ourselves and let's make sure our team is qualifying, and this is going to be a great trip. Και προφανώς είναι κάτι που μπορούμε να το τρέξουμε με τις ομάδες μας και να βοηθήσουμε και άλλους να το πετύχουν και να πάμε σε αυτό το ταξίδι. Θα είναι ένα εξαιρετικό ταξίδι. So, one moment, Jens, one moment. Before you leave. Ένα λεπτό, λέει ο Σάμι. The highlight of all this is going to be something also very special. Το highlight, το πιο έτσι σημαντικό από όλο αυτό το διήμερο είναι επίσης κάτι πολύ ιδιαίτερο. But I need your help, guys.
αλλά χρειάζομαι τη βοήθειά σας. I need a guitar because Jens promised me that he will play the guitar for the 40 people and I will sing. Wow! Αλλά χρειαζόμαστε, λέει, μια κιθάρα, γιατί ο Γιάννης μου υποσχέθηκε ότι θα παίξει την κιθάρα και εγώ, λέει ο Σάμι, θα τραγουδήσω. It's So, let's get 40 people, more than 12 points, and let's make it happen. Ας If you προσπαθήσουμε are να... singing, I play. Ας βοηθήσουμε λοιπόν 40 we need ανθρώπους the guitar. So bring me the guitar, guys. να πετύχουν τους 12 πόντους, να είμαστε στην κρουαζιέρα και μην ανησυχείς, λέει ο Γιάννης, εγώ θα παίξω την κιθάρα και εσύ θα τραγουδήσεις, Σάμι. So that is all from my part. Thank you, Jens. Thank you very much. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά ήθελα να μοιραστώ εγώ από τη δικιά μου πλευρά. Thank you very much, Sami. Thank you very much, Jens, for Thank for you, coming. Theodoros, Dora, Haris, and The Stelios news always are for your great. Thank amazing you support. much. Thank you so much, Sami, for all this. Thank you. Thank Thank you. you. Thank Thank you. you, Jens, also. Thank you to all of you. Thank you, guys. Good luck. The news are great. Thank you very much. Τα νέα λοιπόν είναι εξαιρετικά. Ελπίζω να το καταλάβατε. Αν μπορούμε να έχουμε λίγο τις διαφάνειες ξανά, Χάρης, να τις μελετήσουμε λίγο στα ελληνικά. Τώρα ένα λεπτό να κάνω share. Ωραία. Όπως έχετε καταλάβει, μιλάμε για μια καμπάνια η οποία ισχύει μόνο για την Ελλάδα και την Κύπρο, που κάνει η εταιρεία, πέρα από τις υπόλοιπες που τρέχουν και ξέρουμε. Αφορά τους μήνες Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο. Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο. Άρα τρέχει τώρα μέσα στο Μάιο. Αυτό το οποίο κερδίζουμε είναι ένα διήμερο στο τέλος Αυγούστου, 30 και 31 Αυγούστου, Σάββατο και Κυριακή. Αυτό που κερδίζουμε. Σάββατο είναι η κρουαζιέρα πάνω στο πλοίο όλη μέρα με τραγούδια, με αυτά. Θα τραγουδήσει ο Γέννης, ο Σάμι, θα έχει φαγητό, θα έχει χορό, θα κάνουμε βουτιές. Ένα πολύ ωραίο έτσι, dream building, μια πολύ ωραία κρουαζιέρα που θα περάσουμε το Σάββατο, και την Κυριακή στα Φρανία θα έχει ειδική εκπαίδευση. Ουσιαστικά θα μας προετοιμάσουν για το Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, και βέβαια για το πώς κάνεις σωστά ένα κλείσιμο μήνα, ένα κλείσιμο τριμήνου, ένα κλείσιμο 90 days. Οπότε θα έχει πάρα πολλά τέτοια κομμάτια από εκπαίδευση την Κυριακή αποκλειστικά σε αυτό. Οπότε είναι και φαν και ουσία. Μπορούν να συμμετέχουν λοιπόν όλοι. Όπως είπε και ο Γιάννης, αφορά παλιούς και καινούριους. Εδώ δεν έχει καμία σημασία αν είσαι ηγέτης ή δεν είσαι, γιατί όλοι χρειάζεται να κάνουν τα ίδια πράγματα. Όλοι για να συμμετέχουν χρειάζεται να κάνουν τουλάχιστον 12 πόντους δράσης. Πώς παίρνουμε τους πόντους δράσης? Αν μπορείς να... Πού το έχεις αυτό εδώ? Μπράβο, Χάρης μου. Πώς συγκεντρώνουμε τους 12 πόντους? Εάν λοιπόν οποιοδήποτε από εμάς κάνει προσωπική σύσταση, προσωπική εγγραφή ενός συνεργάτη, με το μεγάλο πακέτο παίρνουμε 3 πόντους, με το advanced πακέτο, το μεσαίο, παίρνουμε 2 πόντους και με το βασικό πακέτο παίρνουμε 1 πόντο. Άρα φανταστείτε, εάν κάνουμε 4 επαγγελματικά πακέτα, 4 επαγγελματικά πακέτα, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, αν κάνεις 4 επαγγελματικά πακέτα, 3, 4, 12, έχεις πετύχει ήδη την πρόκριση. Υπάρχουν βέβαια διάφοροι τρόποι. Μπορεί κάποια να μην είναι όλα επαγγελματικά, μπορεί να είναι κάποια μεσαία, μικρά. Αλλά δεν κερδίζεις πόντους μόνο από αυτά. Δεν κερδίζεις πόντους μόνο από αυτό. Έχει βάλει, αν από αυτούς τους προσωπικούς, τους καινούριους προσωπικούς που θα έχουμε, που θα σποσοράρουμε το Μάιο, τον Ιούνιο και τον Ιούλιο, τους βοηθήσουμε να κάνουν το πρώτο, το δεύτερο fast start bonus, δηλαδή να σποσοράρουν αυτοί οι 2 συνεργάτες, παίρνουμε 2 πόντους κι εμείς. Παίρνουν και αυτοί, αλλά παίρνουμε και εμείς, που είναι η δικιά μας προσωπική εγγραφή, παίρνουμε και εμείς άλλους 2 πόντους. Και αν τους βοηθήσουμε τους 2 να εγγράψουν από 2, τότε παίρνουμε 3 πόντους. Άρα μπορούμε να κερδίσουμε πόντους καθώς βοηθάμε ανθρώπους να κάνουν τα fast start bonus. Αυτό όλο τώρα δεν είναι τέλεια με το Μάιο. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Γιατί στο προηγούμενο Plan with Flix μιλάγαμε πως οποιοσδήποτε από εδώ πέρα να έχει τουλάχιστον σαν στόχο να κάνει τα fast start bonus. Δηλαδή
όλοι μας να πάμε να γράψουμε 2 και να τους βοηθήσουμε να βάλουν από 2. Εάν κάνουμε αυτό το πράγμα μέσα στο Μάιο, πιάνουμε το επίπεδο του executive, γιατί έχουμε τους τριπλασιασμούς, το κομμάτι του τριπλασιασμού που μας δίνει έξτρα πόντους, έξτρα τζίρο, και βέβαια μπορούμε να βγάλουμε και πάρα πολύ καλά χρήματα από αυτό. Δηλαδή είναι ευκαιριακός ο μήνας για να το κάνουμε. Εάν λοιπόν, σκεφτείτε τώρα, εάν οποιοδήποτε από εμάς κάνει 2 εγγραφές, θα πάρουμε 3 πόντους και 3 πόντους, 6 πόντους. Και αν μετά αυτούς τους 2 τους βοηθήσουμε να κάνουν από 2, θα πάρουμε 2 και 2 άλλους 4 πόντους. Και τους 6 ήδη έχουμε 10 πόντους. Δηλαδή αν απλά το Μάιο κάνουμε αυτό που λέμε στα fast start bonus, να βάλουμε 2, να τους βοηθήσουμε να βάλουν από 2, έχουμε ήδη τους 10 από τους 12 πόντους. Και δεν μιλάμε τώρα τη συνέχεια ότι μπορεί κάποιος από αυτούς να τους βοηθήσουμε να βάλουν άλλους 2 ή να βάλουμε εμείς μετά τον Ιούνιο, τον Ιούλιο. Άρα νομίζω ότι αν εστιαστούμε στο Μάιο και εκμεταλλευτούμε το ότι τρέχει η εταιρεία το πρόμο με τον τριπλασιασμό και αυτήν εδώ με την κρουαζιέρα και την εκπαίδευση, μπορούμε πολύ εύκολα να πιάσουμε την καμπάνια. Προφανώς θα μας στείλουν και email. Και βέβαια, ναι, μπράβο. Και οι 5 που θα έχουν τους περισσότερους πόντους, εκτός ότι θα κερδίσουν την εκπαίδευση και την κρουαζιέρα, θα κερδίσουν και 300 ευρώ μετρητά. Είναι η μεγαλύτερη καμπάνια που έχει ανακοινώσει ποτέ η εταιρεία για την Ελλάδα και την Κύπρο. Δεν έχουν ξανακάνει κάτι τόσο μεγάλο, τουλάχιστον αυτά τα 3 χρόνια που είμαι εγώ. Είναι εξαιρετικό αυτό το οποίο γίνεται. Δηλαδή ο Σάμι σκεφτόταν έτσι τι μπορούμε να κάνουμε. Συνεργαστήκαν με το Γιέννης, γιατί και ο Γιέννης του έδωσε την ιδέα ότι είχε γίνει στο Nordics, εκεί στις βόρειες χώρες, είχε γίνει κάτι αντίστοιχο. Τώρα βέβαια άλλο τώρα να κάνεις κρουαζιέρα στο Nordics και άλλο να κάνεις κρουαζιέρα στην Αθηναϊκή Ριβιέρα, έτσι δεν το συζητάμε. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το ανακοινώσανε. Νομίζω ότι είναι κάτι εξαιρετικό και μπορούμε να κινητοποιήσουμε και αρκετούς ανθρώπους να το κάνουν. Επίσης είναι για πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή χωράει για 40 άτομα. Είναι αρκετοί. Μπορούμε να φέρουμε αρκετό κόσμο. Υπάρχουν θέσεις για όλους. Για όλους. Εδώ είστε πάνω από 150 άτομα βέβαια, αλλά τέλος πάντων για τους 40 που θα έχουν τους μεγαλύτερους πόντους. Αλλά νομίζω ότι όποιος μπει στη διαδικασία να κάνει τους 12 πόντους, αυτό που έλεγε και ο Γιένς, ότι ουσιαστικά θα το κερδίσει. Ωραία. Αν μπορούν να φύγουν τα slide, γιατί μας έχουν ανοίξει την όρεξη τώρα εκεί χάρης, με τις φωτογραφίες τις εκπληκτικές. Φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι έχετε ενθουσιαστεί. Έχω ενθουσιαστεί και εγώ. Φανταστείτε, εγώ το ήξερα και ενθουσιαστικά. Όχι ότι είναι δύσκολο να ενθουσιαστώ, αλλά ήξερα τις λεπτομέρειες και τις ενθουσιάστηκα αυτό Σάμι και ξαναενθουσιάστηκα. Με ενθουσιάζει και όπως έγραψε και ο Στέφανος νομίζω κάπου, με ενθουσιάζει το challenge, με ενθουσιάζει το ότι θα έχουμε έτσι κάτι όμορφο να προσμένουμε και να κυνηγήσουμε και τέτοιο. Και επίσης με ενθουσιάζει με ποιους από εσάς τους υπόλοιπους 39 θα είμαστε στο πλοίο. Όσοι ήσασταν στο σεμινάριο ηγεσίας, θυμίζω τώρα, όσοι ήσασταν σεμινάριο ηγεσίας στο τελευταίο συνέδριο, την Παρασκευή στο τελευταίο συνέδριο που είχαμε και το Σάμι και το Γιένς, δεν έχει ξαναγίνει πάλι αυτό σε σεμινάριο ηγεσίας, που όντως είχαμε μουσική live και πιάσανε τα μικρόφωνα. Ξεκίνησε ο Σάμι να χορεύει. Φοβερά, ο Σάμι χορεύει, τραγουδάει, τα κάνει όλα. Είναι Λατίνος στο αίμα του και ο Γιέννης είναι πολίτης του φαν. Γενικώς περάσαμε πάρα πολύ όμορφα σε κινητογεσίες, γι' αυτό σας το θυμίζω έτσι όσοι ήσασταν εκεί. Και φανταστείτε τώρα να έχουμε ένα τέτοιο event πάνω στη θάλασσα. Εντάξει, να είμαστε πάνω στο σκάφος και να κάνουμε και τις βουτιές μας και να τρώμε και ένα τέτοιο. Δηλαδή είναι... θέλω να το κάνετε εικόνα, θέλω να φανταστείτε, να ταξιδέψει λίγο το μυαλό σας. Έχει αρχίσει λίγο το καλοκαίρι στην Ελλάδα. Έχει αρχίσει σήμερα, έχει ωραία μέρα. Φανταστείτε λίγο τον εαυτό σας πάνω στο σκάφος
με την ηγεσία, με το Σάμι και το Γιένς, να περνάμε όλο αυτό το τέτοιο, να το κάνετε αυτό το δώρο στον εαυτό σας και βέβαια και την Κυριακή την εκπαίδευση. Το λέω για τους τέλειους μελαγχολικούς, οι οποίοι ακούνε το σύνορα για διασκεδάσεις, τέτοια κτλ. Και είναι, ναι, εντάξει, πες μας την ουσία, για τους τέλειους μελαγχολικούς έχουμε κάνει την Κυριακή. Για τους χολερικούς, τους σωματικούς έχουμε κάνει το Σάββατο. Σας έχουμε βολέψει όλους. Καλά, η φλεγματική, η φλεγματική και το Σάββατο και την Κυριακή όλα σας αρέσουν. Δεν έχετε θέμα. Το λέω για τους άλλους, εκεί τους ακραίους αιματικούς και τους ακραίους μελαγχολικούς, οι οποίοι θέλουν και ουσία και οι άλλοι θέλουν διασκέδαση. Τέλος πάντων, θα τα έχουμε και τα δύο, 2-1. Οπότε, κοιτάξτε να δείτε πόσο για μένα ο πιο σίγουρος τρόπος για να το πετύχεις είναι μέσα στο Μάιο να κάνετε τα περισσότερα και να το αξιοποιήσετε. Μέσα στο Μάιο, εκμεταλλευτείτε την ορμή του Μαΐου για να κάνετε όσους περισσότερους πόντους γίνεται. Αυτά. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις, απορίες, δεν έχω δει όλα τα σχόλια. Αν τα έχεις δει εσύ, Χάρης ή Νίκο. Δεν υπάρχουν, όλα εντάξει. Εντάξει, δεν υπάρχει κάποια ερώτηση. Έχει κάποιος κάποια ερώτηση, κάτι που δεν έχει καταλάβει? Θέλω να σιγουρευτώ ότι όλοι εδώ, τουλάχιστον όσοι είστε εδώ και το βλέπετε live, ότι έχουμε καταλάβει ξεκάθαρα, ότι είναι τελείως ξεκάθαρο πώς μπορούμε να είμαστε, να το κερδίσουμε. Θεόδωρε, να αναφέρουμε ότι αύριο ο Σάμι μέσω της εταιρείας θα μας σταλεί όλους email στα ελληνικά, αύριο ή μεθαύριο νομίζω, στα ελληνικά που θα γράφει όλες τις λεπτομέρειες. Και θα υπάρχει και νομίζω κάποιο flyer κάτι. Άρα έτσι θα έχει οποιαδήποτε νομίζω απορία. Αλλά αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, τώρα ναι, πολύ ευχαριστώ. Ας το γράψει Ναι. και κάτω στα σχόλια. Ωραία. Πάντως είμαστε όλοι ενθουσιασμένοι. Είναι ό,τι καλύτερο. Εμείς είμαστε πόσα χρόνια, σχεδόν 7 χρόνια με το Στέλιο. Πρώτη φορά βλέπουμε τέτοιον καταπληκτικό promotion. Και να σας πω το πιο σημαντικό, να σας πω ότι είναι η παρέα που θα έχουμε. Δηλαδή το δίδυμο Σάμι και Γιένς, παιδιά, είναι απεχτό. Δηλαδή διασκέδαση στο full στο σκάφος. Θα φορήσουμε τα μαγιό μας, τα παρεό μας, εντάξει, θα περάσουμε τέλεια. Και θα έχει και μεσημεριανό και μετά θα έχει και άλλο σνακ νομίζω κατά τη δύση του ήλιου. Και επίσης, επειδή πολλοί από εσάς είστε ταλέντα, επειδή το σκάφος θα το πάρουμε σε αποκλειστικότητα, θα είναι δικό μας όλο, δεν θα υπάρχουν άλλοι άνθρωποι. Κάποιοι από εσάς, πάλι ορμόμενος από το τελευταίο leadership που είχαμε κάνει, κάποιοι από εσάς, επειδή είστε ταλέντα στο τραγούδι, στο να παίζετε όργανα κτλ., δεν είναι αποκλειστικότητα μόνο του Σάμι και τέτοιο. Και εσείς θέλουμε να τραγουδήσετε και εσείς θέλουμε να παίξετε. Σωτήρη, μιλάω και για σένα, που ξέρω ότι είσαι μεγάλο στο κομμάτι στο μπουζούκι. Φέρε το μπουζούκι, να ακούσει λίγο και ο Σάμι και ο... Θα τρελαθεί τώρα ο Σωτήρης, θα πει εσύ... Για να ακούσουμε και γονίδι ρε, δεν πειράζει. Ναι ρε φίλε, θα ακούσουμε μέχρι και γονίδι. Λίγο. Πολύ Μάικλ Τζάκσον και λίγο γονίδι, αλλά θα ακούσουμε και γονίδι. Τέλος πάντων, σίγουρα όσοι παίζετε μουσική ή όσοι είστε σχετικοί, κάποιοι έχετε με το να παίζετε μουσική, κάποιοι τραγουδάτε. Θα είναι πολύ ωραίο. Σίγουρα. Κάτι που ρώτησε, κάτι που είχε γράψει ο Στέφανος, αν είναι περισσότεροι από 40, εννοείται ότι σίγουρα θα είναι περισσότεροι από 40 που θα μαζέψουν τους 12 πόντους, αλλά θα είναι οι 40 με την ψηλότερη βαθμολογία που θα προκριθούν. Άρα αυτό να είναι ξεκάθαρο. Δεν σημαίνει κάποιος πήρε τους 12 πόντους, θα είναι μέσα στους 40. Γιατί μπορεί να έχουμε 15 και πάνω πόντους, ας πούμε πάνω από 40 άτομα. Άρα κάνετε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Και όπως είπε και ο Θεόδωρος, ο μήνας τώρα ο Μάιος προσφέρεται, γιατί θα κερδίσετε και την καμπάνια, θα πάρετε και ψηλότερο τίτλο, θα κερδίσετε και περισσότερα χρήματα, γιατί έχουμε το ECBX. Άρα, σωστά. τέλεια. Σωστά. Έναν καυτό καλοκαίρι. Θα είναι έναν καυτό καλοκαίρι. Νομίζω ότι είναι ό,τι χρειαζόμαστε. Και αξιοποιούν και τα όμορφα της Ελλάδας. Ναι. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε, πέφτει τέλεια το 30-31 Αυγούστου, 29-30 Αυγούστου, πέφτει τέλεια σαν προετοιμασία για Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο.
αν είστε τελείως καινούργοι, να ξέρετε ότι το τρίμηνο φωτιά, το 90 days που τρέχει και γίνονται οι μεγαλύτεροι τζίροι σε όλη την εταιρεία, είναι Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος. Οπότε αυτό το διήμερο ουσιαστικά θα προετοιμάσει τους 40 ανθρώπους που θα έχουν κάνει την περισσότερη δράση το τρίμηνο αυτό που διανύουμε, και θα τους προετοιμάσει για το επόμενο τρίμηνο ώστε να κάνουν rank up. Θα είναι τελείως εστιασμένο και η εκπαίδευση στο πώς θα γίνουν rank up. Μεγαλύτερη τέλος πάντων τίτλη και να αλλάξει τον τίτλο κτλ. Θα είναι πολύ έξυπνα φτιαγμένο. Λοιπόν, τώρα, Στέλιο, Χάρη, θέλετε να μοιραστείτε κάτι άλλο? Εγώ θέλω να πω ότι έχω περίπου 20 χρόνια που κάνουμε δικτυακό marketing σε εταιρείες, αλλάξαμε πάρα πολλές. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε promotion. Μιλώ για μένα τώρα. Ελλάδα και Κύπρο από την εταιρεία, και το κόστος, παιδιά, θα είναι πάνω από 15.000 ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι μας δώσανε μεγάλη προσοχή. Είναι κάτι που για μένα με χαροποιεί, ότι είμαστε μέσα στο χάρτη και πρέπει να κάνουμε το καλύτερο. Όπως είπε ο Θοδωρής, οι επόμενοι μήνες είναι πάρα πολύ δυνατοί, ειδικά από το Σεπτέμβριο και μετά. Θα έχουμε, πιστεύω, τους καλύτερους μήνες που είχαμε ποτέ στην καριέρα μας. Γι' αυτό πρέπει να προετοιμαστούμε. Ο Γιένς έγινε πρόεδρος. Γιατί ξεκίνησε να προετοιμάζεται από τους καλοκαιρινούς μήνες. Και το promotion μας το έχει βάλει τώρα για να μπορέσουμε και τους καλοκαιρινούς μήνες να έχουμε την ίδια ανάπτυξη που θα έχουμε τους επόμενους μήνες. Γι' αυτό δεν έχει διακόπες φέτη. Είναι work and pleasure. Θα Έτσι. κάνουμε, ναι, θέλουμε εμείς διακοπές. Είναι, Είστε σε ταξίδια και θα δουλεύουμε κιόλας από την παραλία. παιδιά, το δίκτυο, αυτός που θα το κάνει σοβαρά 6 μήνες, έχει οικονομική ελευθερία. Βάρτε το ότι οι επόμενοι 6 μήνες θα είναι οι πιο δυνατοί που δουλέψετε ποτέ. Να πάμε στην Κουραζιέρα, θα πάμε και στη Όσλο. Είναι σημαντικό γιατί θα είναι η τελευταία χρονιά από ό,τι φαίνεται που θα γίνει στο Όσλο. Θα πάμε και το ταξίδι μετά στην Βόρεια Νορβηγία. Πιστεύω ότι θα είναι το 2026, θα είναι χρονιά πάρα πολλών ατόμων. Σωστά. Ωραία. Τώρα, για να κλείσουμε αυτή την σεμνή τελετή, θα ήθελα να δώσω το λόγο στην Ελευθερία τη Χάρη, την οποία νομίζω ότι τη βλέπω εδώ, η οποία θέλω να μας πει το εξής. Η Ελευθερία... Καλησπέρα. Θέλεις να σας πω καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Ελευθερία. Καταρχάς να πούμε χρόνια πολλά στο Σωτήρη που βλέπω ότι γράφουν. Σήμερα έχει γενέθλια ο Σωτήρης ο Μωραΐτης, ένα από τα διαμάντια μας, είναι πολύ αγαπημένος. Σωτήρη, σε αγαπάμε πολύ, να σε έχει ο Θεός πάντα καλά, ευλογημένο, χαρούμενο, ευτυχισμένο, και να σε δούμε ντυμένο νυφούλα κάποια στιγμή. Εννοούσα Crown. Ξέφυγε, ήταν από τη γρήγορη αυτή. Να σε δούμε Crown, Ambassador και President και όλα τα συναφή, τα οποία ξέρουμε ότι θέλεις και θα κατακτήσεις, και βέβαια να γυρίσεις όλο τον κόσμο, γιατί ξέρω ότι είσαι ταξιδιάρα ψυχή και θέλεις να έχεις σπίτια παντού και να ταξιδεύεις. Τώρα, Ελευθερία, ξαναγυρνάω πίσω σε σένα. Η Ελευθερία, γιατί την έβγαλα, πολλοί από εσάς, ή τέλος πάντων κάποιοι από εσάς, εγώ ήξερα την Ελευθερία και γι' αυτό τη ζήτησα να πει την ιστορία της, είναι από τους ανθρώπους η οποία πριν από ένα χρόνο ξεκίνησε και είχε το 12μηνο για να ξεκίνησε με το επαγγελματικό πακέτο και είχε το 12μηνο για να πάρει το refund. Μία από τις μεγάλες καμπάνιες που έχει η εταιρεία μόνιμα και τρέχει και δεν πρέπει να την ξεχνάμε είναι το UPK refund. Ότι όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι ξεκινάνε με το επαγγελματικό πακέτο τους δίνει τη δυνατότητα σε 12 μήνες να μπορέσουν να πάρουν τα χρήματά τους πίσω. Η Ελευθερία, θυμίζω ότι ήταν πελάτησα, ξεκίνησε σαν πελάτης δικιά μου, που χρησιμοποιούσε τα προϊόντα. Μετά κάποια στιγμή, ενώ τα χρησιμοποιούσε αρκετούς μήνες, διόρθωσε 2 χρόνια, 2 χρόνια σχεδόν. 2 χρόνια ήταν πελάτησα. Και μετά, Ελευθερία, τι έγινε? Μετά το είδαμε κι αλλιώς.
Και αποφάσισε να ξεκινήσει με το επαγγελματικό πακέτο, σωστά. Ναι. Ωραία. Ήταν προνομιακό πακέτο. Το ξέρουν τώρα αυτά τα ξέρουν οι περισσότεροι. Για τους καινούριους να πούμε ότι ουσιαστικά πληρώνεις το 1 τρίτο της τιμής τα προϊόντα όλα αυτά που παίρνεις. Έχεις τη δυνατότητα να τα δοκιμάσεις και να δώσεις και σε άλλους να τα δοκιμάσουν. Εμένα αυτό το να πάρω πίσω τα λεφτά του επαγγελματικού πακέτου ήταν και ο πρώτος μου στόχος. Εντάξει, και λογικό ήταν και είχα πει ότι αν μη τι άλλο, ακόμα και αν δεν κάνω τίποτα άλλο και δεν καταφέρω κάτι άλλο, θα θέλω τα λεφτά μου πίσω που λένε. Εντάξει, είναι ένας χρόνος, ένα ταξίδι συγκλονιστικό, παρόλο που να πω την αλήθεια δεν το έχω ευχαριστηθεί ακόμα, γιατί οι υποχρεώσεις είναι πολύ μεγάλες και δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ και μου βγαίνει το λάδι. Παρ' όλα αυτά και τώρα Κυριολεκτικά σου βγαίνει το πριν λάδι, γιατί και ασχολείσαι και με ελιές από ό,τι ξέρω. ναι, ναι, ναι. Βγάζουμε το λάδι από τις ελιές και βγαίνει και το δικό μας το λάδι, εν πάση περιπτώσει. Πάντως, επειδή έχουμε και το balance oil και έχουμε και το λάδι από τις δικές μας ελιές, κάνουμε αποκατάσταση και γι' αυτό αντέχουμε αυτού του λαδιού δηλαδή που χάνουμε. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι ναι, δεν το έχω ευχαριστηθεί και τώρα πριν μπούμε σε αυτό το meeting ήμουνα στο τηλέφωνο και προωθούσα πάλι τα προϊόντα. Και είπα στο παιδί, εντάξει, τώρα πρέπει να σε κλείσω, θα τα ξαναπούμε αύριο. Όταν λες ότι δεν το έχει ευχαριστεί και δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ, για να δώσουμε τη σωστή έννοια, γιατί ο κόσμος θα νομίζει ότι δουλεύει το πρωί μέχρι το βράδυ τη Ζινζίνο. Όχι, Ναι. Πόσα παιδιά έχεις? 5. Μπράβο. Λοιπόν, έχει 5 παιδιά, είναι άριστη σύζυγος και ταυτόχρονα έχει και πλάνο Α και ταυτόχρονα έχει και το πλάνο Β τη Ζινζίνο, στο οποίο όλα αυτά τα φέρνει η βόλτα. Ήταν 2 χρόνια πελάτησα, είδε πολύ καλά τα προϊόντα δουλεύουν και αφού ήταν σταθερή πελάτησα 2 χρόνια, μετά αποφάσισε να γίνει συνεργάτης. Ο στόχος της, από ό,τι λες, Ελευθερία, ο στόχος σου ήταν να πάρεις τα χρήματά σου, αλλά εντωμεταξύ αυτόν τον ένα χρόνο που δεν δούλεψες πολύ και δεν το ευχαριστήθηκες, κατάφερες να γίνεις και bronze, silver, gold, executive και platinum. Και platinum. Και platinum. Και έφτασες και platinum. Δηλαδή Είχα... έγινες και platinum, έχεις γίνει και A-team με 25 πελάτες και πήρες και τα Πήρα χρήματα. τα χρήματα μου πίσω, ναι. Εντάξει, το βασικότερο είναι ότι από το 50 προς 1 στο balance test έπεσα στο 5 προς 1 και τώρα θέλω να ξανακάνω ένα τεστ για να δω. Το συγκλονιστικό ήταν ότι τέλη Γενάρη, αρχές Φλεβάρι, και στο έχω δείξει στο Δωρή, έκανα το gut health test και βγήκε υγεία 100%. Το έδειξα στο Θοδωρή και δεν το πίστευε. Ναι, και Ναι. ξέρεις γιατί το πιστεύω, Γιατί έχω καλύτερο τεστ από σένα στο balance, αλλά έχεις καλύτερο τεστ από μένα στο gut. Δηλαδή στο gut αυτό το 100%, όχι 100%, εγώ ούτε το 90% δεν έχω φτάσει. Και έχω τρελαθεί και της λέω τι κάνεις και προσπαθώ τώρα να διπλασιάσω τι κάνει η Ελευθερία. Μέχρι που την έβαλα τη Δώρα να μιλήσει με την Ελευθερία. Γιατί πώς το είπες αυτό που φτιάχνετε? Το κεφίρ από Κεφίρ. Μύκητα Ιμαλαίων. Μπράβο. Και φτιάχνει κεφίρ τώρα και μου βάζει και πίνω και κεφίρ και ζινομπαϊότικ και το ένα και το άλλο. Προσπαθώ, με έχει τρελάνει. Έχει γίνει ο εφιάλτης μου αυτό πώς θα πάω το τεστ μου στο 100%, αν δεν φτάσω 100%. Δηλαδή πιο σημαντικό είναι να πιάσω το 100% παρά να είμαι στην κρουαζιέρα, ρε, η Ελευθερία. Τι μου έχεις κάνει? Είμαι ανταγωνιστικός, δεν ξέρω, εγώ φταίω. Έτσι είναι. Κοίταξε, όταν βγαίνει το τεστ 100%, εγώ είμαι σίγουρη ότι τώρα που θα κάνω το balance test πάλι, όταν βγαίνει το gut health test το 100%, είμαι Ναι. σίγουρη ότι εντάξει. Απλά εγώ έχω και ένα αυτοάνωσο, δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ, οπότε ο οργανισμός μου έχει μεγαλύτερη ανάγκη από θρεπτικά συστατικά, από ω3, από όλα. Κάνει πολύ μεγαλύτερη κατανάλωση. Εντάξει, δεν σταματάω καθόλου. Αυτά. Είναι και το 100% σε gut test μου φαίνεται πολύ ιδιαίτερο και σπάνιο. Δηλαδή δεν νομίζω ότι είναι... Μέχρι και ο Όριαν που βγήκε προχθές στον director και μας έδειξε, ας πούμε, τα δικά του gut test, γιατί είχε κάνει καμιά δεκαριά, κάνει συνέχεια και κάνει και πειράματα κτλ. Και είχε, κανένα δεν ήταν 100%. Είχε 50 που το είχε πάει στο 60, που το είχε πάει στο 70, που το είχε πάει... Το καλύτερο νομίζω είχε φτάσει 97%.
Ε, Κοίταξε, εγώ θα επαναλάβω αυτό που επαναλαμβάνει συνέχεια ο Αδαμάντιος, ο Σωτηρόπουλος, ότι θέλει πολύ συνέπεια και συνέχεια σωστά. αυτό. Άρε Αδαμάντιε. Και ποιος έκανε χτες, ο Πασχάλης. Ποιος έκανε τώρα τελευταία, ο Πασχάλης δεν έκανε, έκανε και ο Πασχάλης μια εξαιρετική Ο παρουσίαση. Πασχάλης την περασμένη Δευτέρα και ο Φωστιέρης την προηγούμενη Δευτέρα. Ωραία. Ναι, ήταν και οι δύο εξαιρετικές. Ήταν, ναι. Έχουν εξελιχθεί όλοι πάρα πολύ. Νομίζω ότι η πληροφορία και το συναίσθημα και πάνω στο κομμάτι των προϊόντων όλοι οι παρουσιαστές είναι εξαιρετικοί. Λοιπόν, κλείνοντας, Ελευθερία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και μας υπενθυμίζεις το UPK Refound. Αν έχετε κι εσείς ανθρώπους οι οποίοι είναι κοντά στο να πάρουν τα χρήματά τους, έχετε το στο μυαλό σας, να βοηθήσετε τους ανθρώπους σας, τις προσωπικές εγγραφές να πάρουν τα χρήματά τους. Είναι πολύ ωραίες ιστορίες και είμαστε, νομίζω, η μοναδική εταιρεία στο χώρο της δικτύωσης που έχει κάτι τέτοιο. Δηλαδή που μπορούμε όλοι αυτοί που έχουν πάρει τα λεφτά μας να λέμε περήφανα ότι έχουμε πληρώσει ουσιαστικά 0 χρήματα στην εταιρεία. Μας έχει δώσει χιλιάδες ευρώ σε προϊόντα δωρεάν και έχουμε χτίσει και την επιχείρηση μας και έχουμε βγάλει και λεφτά. Για το Μάιο, να πω 4 βήματα που μοιράστηκε η Χίλντε μαζί μας. 4 βήματα για να τρέξεις σωστά το Μάιο. Το πρώτο βήμα είναι να έχουμε συγκεκριμένους στόχους. Συγκεκριμένους. Δεν υπάρχει τρέχω το Μάιο άμα δεν ξέρω συγκεκριμένα τι κυνηγάω. Πόσους πελάτες, ποιος είναι ο αριθμός των πελατών, ποιος είναι ο στόχος μου σε πελάτες που κυνηγάω μέχρι τέλος Μαΐου, ποιον τίτλο κυνηγάω να φτάσω το Μάιο και με ποιο τρόπο. Ποιοι είναι οι στόχοι μου, specific goals. Νούμερο 2. Να υπάρχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο. Αφού μπουν οι στόχοι, ποιο είναι το σχέδιο δράσης, ο τρόπος δηλαδή, ο πρακτικός τρόπος, οι πρακτικές που θα χρησιμοποιήσω μέσα στο Μάιο για να το πετύχω. Θα κάνω τόσες παρουσιάσεις πελατών, θα κάνω τόσες παρουσιάσεις συνεργατών, θα πάω σε αυτή την πόλη, θα μιλήσω στη λίστα μου, θα πάω στα social media, θα κάνω χορηγούμενες διαφημίσεις. Ποιος είναι ο τρόπος. Νούμερο 3. Καθόρισε ποιους θα βοηθήσεις να σηκωθούν μαζί σου μέσα στο Μάιο. Εκτός από σένα, ποιος ή ποιοι στην ομάδα σου θα πετύχουν στόχους. Ο Μάιος είναι ένας εξαιρετικός μήνας για να βοηθήσουμε ανθρώπους στην ομάδα μας, ακόμα και καινούριους, τελείως καινούριους, να πιάσουν τίτλους Silver, Gold, Executive, Platinum, Diamond και βοηθώντας αυτούς να πιάσουν τους δικούς τους στόχους, ταυτόχρονα να ανεβούμε κι εμείς. Άρα το τρίτο κομμάτι είναι σε ποιους ανθρώπους στην ομάδα σου θα εστιαστείς και θα τους βοηθήσεις να πετύχουν τι. Και το τέταρτο φυσικά είναι η δράση. Πόσες ώρες θα ασχοληθείς, τι ακριβώς κάνεις σε αυτές τις ώρες, αυτό σημαίνει δράση. Πόσες ώρες την ημέρα ή πόσες ώρες την εβδομάδα και ποια είναι η ποιότητα, τι ακριβώς κάνω σε αυτές τις ώρες. Να κοιτάξω σε αυτές τις ώρες να κάνω τα πράγματα που έχουν μεγαλύτερη αξία, που είναι οι προσκλήσεις, που είναι οι παρουσιάσεις, που είναι οι επακολουθήσεις. Εάν είναι να ασχοληθώ 1 ώρα ή 2 ώρες ή 3 ώρες, σε αυτές τις ώρες να κάνω πράγματα που έχουν μεγαλύτερη αξία στη δράση. 4 πράγματα. Νούμερο 1. Καθόρισε συγκεκριμένους στόχους. Νούμερο 2. Βάλε ένα πλάνο δράσης. Νούμερο 3. Δες με ποιους ανθρώπους θα δουλέψεις στενά, ποιους ανθρώπους θα βοηθήσεις να πετύχουν και αυτοί τους δικούς στόχους. Και 4. Ποια είναι η ποιότητα της δράσης σου, πόσες ώρες θα δουλέψεις και τι ακριβώς θα κάνεις σε εκείνες τις ώρες να είναι πράγματα μεγάλης αξία σε δράση. Αυτά, έχουμε τριπλασιασμό, τρέχουμε, έχουμε πολύ ωραία πράγματα. Αύριο Τετάρτη για τους Αθηναίους θα είμαστε στο President, ελάτε από κοντά να κάνουμε προσκλήσεις, να κάνουμε στοχοποιήσεις, να δούμε το μήνα, να σας βοηθήσουμε, να γνωρίσουμε παλιούς και καινούριους και το πιο σημαντικό, αυτή την Κυριακή που μας έρχεται έχουμε έκρηξη
στους Κουρίτες στην Αθήνα, υβριδική έκρηξη που μπορεί να συμμετέχετε. Θα γίνει παρουσίαση το πρωί, εκπαίδευση το μεσημέρι και 2 παρουσιάσεις το απόγευμα και το βράδυ που θα γίνουν live στην Αθήνα, αλλά μπορείτε να βάλετε και κόσμο online, υβριδικά. Εντάξει, οπότε αξιοποιήστε το και καλέστε όσους περισσότερους μπορείτε για την έκρηξη της Κυριακής. Την έχουμε βάλει στην αρχή του μήνα Μαΐου για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε και να μας δώσει ορμή. Μερικοί μου έχετε επικοινωνήσει ότι Θοδωρή, έχω ήδη 2 καλεσμένους, είμαι ok, έχω ήδη 3 καλεσμένους, είμαι ok. Λοιπόν, μπορεί το 2 ή το 3 να σου φαίνεται να είναι το μεγαλύτερο που έχεις κάνει και να είναι είμαι καλά. Επειδή όμως μπορεί να διαπιστώσεις, να δεις ότι περιμένεις 2-3 καλεσμένους και να μην σου έρθουν οι μισοί, γιατί στην τελευταία στιγμή κάτι συμβαίνει, ή αν έχεις έναν μεγάλο στόχο, αν θέλεις να πετύχεις το executive, το platinum, το diamond, σίγουρα το 2, ακόμα και να έρθουν οι 2-3, δεν φτάνουνε. Μη φοβάστε να καλέσετε παραπάνω. Τολμήστε. Τολμήστε να έχετε και 5 και 10 και 20 και 30 καλεσμένους. Γι' αυτό τις σπάμε τις παρουσιάσεις μέσα σε μία μέρα, ώστε να μπορείτε να έχετε άλλες το πρωί, άλλες το απόγευμα και άλλους καλεσμένους το βράδυ. Αυτά, επίθεση μόνη λύση. Είμαστε σε φωτιά. Αν δεν έχετε, υπάρχει κάποιος εδώ ο οποίος δεν έχει πάρει χαμπάρι ότι τρέχουμε 90 μέρες, ότι έχουμε μεγάλους στόχους, ότι γίνεται ένας πανικούλης και δεν ας έρθει κοντά στη φωτιά, πάρε τηλέφωνο το διαμάντη σου, τον director σου, το μέντορά σου και ελάτε κοντά, γιατί γίνονται πολύ ωραία πράγματα και πολλά πράγματα για να πυρώσετε κι εσείς. Με αγάπη, φιλιά, καλό βράδυ. Τα λέμε με τους Αθηναίους αύριο. Τσάου.